Ευχαριστούμε τον κύριο και αυτό βράδυ, αδελφοί μου. Θα ήθελα σήμερα να δούμε λίγα για την Ανάσταση του Κυρίου μας και την Ανάσταση τη δική μας. Falenderojmë Zotin që mblidhemi përsëri sonte. Doja që të shihnim sonte për ringjalljen e Zotit tonë Jezu Krisht dhe për ringjalljen tonë. Jota Epsilon kefalio 15 πρώτου Κορινθίους από το 12 εδάφιο. Θα διαβάσουμε μέχρι και το 27-28. Mirë vlezër, atëre të një Korinthasve, kapitulli i 15, nga rishti? 12, dhe të 27. Pra, si unë, por në qovë se predikohet se Krishti u ringjallë prej së vdekurish, si atëherë disa nga ju thonë se nuk ka ringjallje të të vdekurve. Në qovë se nuk ka ringjallje të të vdekurve, as Krishti nuk u ringjallë. Por në qovë se Krishti nuk është ringjallur, predikimi ju në shikot, dhe i kot është dhe besimi juaj. Atëherë dhe ne do të ishim dëshmitar të rem të Perëndis, sepse dëshmuan për Perëndin, se ai ringjalli Krishtin, të cilin ai nuk e pas ka ringjallur, o të jetë se me të vërtet të vdekurit nuk ringjallin. Në qovë se të vdekurit nuk ringjallin, as Krishti nuk është ringjallur. Por në qovë se Krishti nuk është ringjallur, i kotë është dhe besimi juaj, ju jeni ende në mëkatet tuaja, dhe ata që fjetën në Krishtin janë të humbur. Në qovë se shpresojmë në Krishtin vetëm në këtë jetë, ne jemi më të mirët e të gjithë njerëzve, por tani Krishti u ringjallë prej së vdekurish dhe është fryti i parë i atyre që kanë fjetur. Sepse ashtu si erdhi vdekja me anë të njeriu, kështu erdhi dhe ringjallja të vdekurve me anë të njeriu. Sepse ashtu si kurse të gjithë vdesin në Adamin, kështu të gjithë do të ringjallin në Krishtin, do të ngjallin në Krishtin. Pra, por se cili si pas radhës të vetë, Krishti për të parë, pastaj ata që janë të Krishti në ardhën e ti. Pastaj do të vi fundi, kur ai do t'ja dorëzojë mbretërinë Perëndis atë, pasi të ketë asgjësuar çfarë do sundimi, çdo pushtet e fuqi, sepse duhej që ai të mbretërojë derisa të verë të gjitha armiqt në kënd të veta. Armiku i fundit që do të shkatërrohet është vdekja, sepse Perëndia i buri të gjitha në kënd të tij, por kur thotë se çdo gjë është nështruar, është e qartë se përjashtohet dhe ai që ja ka nështruar çdo gjë. Dhe kur ti ketë nështruar të gjitha, atëherë biri i vet do t'i nështrohet atij që i nështroi të gjitha, që Perëndia tjetë gjithë ka në të gjithë. Amin. Amin. Η πίστη μας, αδερφοί μου αγαπητοί, είναι η Ανάσταση. Βαλέζερ δε μότρα, besimi jon është ringjallja. Μέσα στην εκκλησία της Κορίνθου δεν υπήρχε ακόμα η διδασκαλία. Në kishën e Korintasve, ακόμα nuk existon të ατέρ doktrina. Είναι αρχές ακόμα και είναι μπερδεμένοι αδερφοί. Έστω ακόμα φιλίμι δε κστό και βλέζερ για να την γατρούαρ. Και ο Παύλος θα κάνει με αυτή την επιστολή θα εξηγήσει για την Ανάσταση των νεκρών. Δε πάλι με κατ' λέτερ δω τε σπιεγόει σε τσέστ ριντζάλια ετε βδέπουρβετ. Δεν εννοείται να λέγεται χριστιανός και να μην πιστεύει στην Ανάσταση των νεκρών. Nuk mund të quhet dikush i krishterë dhe të mos besojë në ringjalljen e të vdekurve. Αν δηλαδή δεν πιστεύουμε στην Ανάσταση, δεν υπάρχει λόγος να λεγόμαστε χριστιανοί. Do më thënë që ose nuk besojmë në ringjalljen, atëherë nuk ka arsye që të quhemi të krishterë. Εκεί λοιπόν υπήρχαν όχι πολλοί άνθρωποι στην εκκλησία της Κορίνθου, μερικοί, οι οποίοι λέγανε δεν υπάρχει Ανάσταση νεκρών. Në kishën e Korintasve atëherë ishin disa të cilët nuk besonin se kishte ringjallje të vdekurve. Βέβαια, οι άνθρωποι αυτοί, Έλληνες, ήταν ειδωλολάτρες, οι οποίοι ποτέ δεν πίστευαν στην Ανάσταση. Πίστευαν μόνο στον Άδη ότι πάνε οι ψυχές στα Τάρταρα. Σιγουρίστ Γκρέκερ ήσουν ατό ατέρ, δε ήσουν βέντι δουιτάρ, και αδρώνουν είδουιτ, το μεθέν. Δε besonin se njeriu vdes dhe shkon në Hades dhe në ferë me pak fjalë. Αν θα διαβάσετε την ελληνική ιστορία, τη μυθολογία,
όλοι το 12ο του Ολύμπου πίστευαν στον Άδη, στον Τάρταρο, στο θάνατο, ότι οι θεοί είναι θαμένοι στον Όλυμπο. Οπότε λέτε ιστορίν Γκρέκ εδώ μεθέν, τα γιθ μπεσόνιν, τα δύμποδιετ ζώτρι και είχε εδώ μεθέν, μπεσόνιν να χαντέσιν, να ταρτάριν, σε ζώτρι τι αν τε βαρός ουρατιέ να ατώ εδώ μεθέν, να χαντές. Γι' αυτό και όταν ο Απόστολος Παύλος μίλησε στην Αθήνα για Ανάσταση νεκρών, αυτοί ξαφνιάστηκαν. Δεν είχαν ξανακούσει ποτέ κάτι τέτοιο. Παρκαταρσού εδώ κούρα Απόστολοι Παύλοι φόλοι παρενγιάλιν να Αθήν, ατώ χαμπίτεν σε ψασκήσιν το τζιούαν δεν είχε τίατερ παρενγιάλιν. Ενώ ήταν έξυπνοι άνθρωποι, δημοκράτες, σοφοί, παρόλα αυτά δεν είχαν καμία γνώση για την Ανάσταση των νεκρών. Ντερσα ήσουν νιέρες τα ζιούαρ, νιέρες και κύσουν δημοκρατία, είναι το μεθέν, πορ νου κύσουν τα ζιούαρ κούρ, πορ ριντζάλιν. Γι' αυτό μόλις ο Παύλος τους μίλησε ότι θα κρίνει την οικουμένη με δικαιοσύνη, διανδρός τον οποίο διόρισε και έδωσε βεβαίωση για αυτόν επειδή τον ανέστησε από τους νεκρούς, είπανε να σε ακούσουμε πάλι Ανάσταση νεκρών. Το είπες λίγο μακριά, αδερφέ, δεν μπορούσα να το πιάσουμε. Λοιπόν, όταν ο Παύλος τους εξήγησε και τους είπε ότι τους εξήγησε ότι ο Θεός θα κρίνει την οικουμένη με ένα άντρα. Με έναν άντρα. Κουρ πάλι ιωφόλη δε ιωθά σε περεντία το ταγικόιε τζιθ μπότεν με άντανιε μπούρι. Και γι' αυτό έδωσε βεβαίωση και η βεβαίωση ήταν τον ανέστησε από τους νεκρούς. Δε πρατμπούρ αιουδάνε βερτετήν δο και οι βερτετού αρατά με ριντζάλεν να τε βδέκουρit τε ζώτη τον Ιησού Χριστού. Όταν αυτοί ακούσανε Ανάσταση νεκρών άρχισαν να χλεβάζουνε και έλεγανε τι είναι αυτό, να σας ξανακούσουμε. Ανάσταση νεκρών. Κουρατό δε τζούαν πρ ριντζάλεν τε βδέκουρβετ ατέρα τα βασδούαν τα τάλεν δο μεθέν δε τα προτσέσιν. Δεν θα αντσέστ και ο ριντζάλετε βδέκουρ βέτ. Δεν πίστευαν στην Ανάσταση. Πρανούκ μπεσόνιν να ριντζάλεν. Ακόμα και από το εβραϊκό έθνος, λίγοι πίστευαν, οι Φαρισαίοι πίστευαν στην Ανάσταση των νεκρών, οι Σαδουκαίοι δεν πίστευαν. Ακόμα γα Hebraic, νούκ ήσουν το σούντ αυτό και μπεσόνιν να ριντζάλεν. Μπεσόνιν Φαρισαίοι να ριντζάλεν, κοστές αντοτσέιτ νούκ μπεσόνιν. Όλο όμως το κήρυγμα και η δημιουργία της Εκκλησίας του Ιησού Χριστού στηρίζεται πάνω στο ότι ο Χριστός πέθανε για τις αμαρτίες μας και αναστήθηκε για να μας δικαιώσει. Εγγύθ κρυστερήμι μπαζόχετ σε κρύχτη ο Χριστού απερνέ δε σε ουριντζάλ. Θα λέγαμε ότι η κορυφή του κηρύγματος της των χριστιανών είναι η Ανάσταση των νεκρών. Το τεθόνιμ σε πρεδικήμι οι νιέρσβε και πρεδικόεν προπάρα κρυφτερήμι το μεθέν, τα έχετε ριντζάλια τα βδέκουρβετ. Οι Κορίνθοι λοιπόν ήταν και αυτοί μπερδεμένοι με τους δικούς τους και με διάφορους Ιουδαίους που δεν τα πιστεύουν αυτά. Και στο και δε Κορίνθα, σύπρα είχαν την κατρούαρ, ακόμα δε με Ιουδαίν, δε με το τιέρ και νουκ μπεσόνιν να ριντζάλιν. Και τους λέει τώρα ο Απόστολος Παύλος, αν λέει κηρύττου, κηρύτεται ανάμεσά σας, γιατί αυτό ήταν το κήρυγμα, ότι ο Χριστός αναστήθηκε. Δε ιουθόταν οι Απόστολοι Παύλοι, σαν κι όσο πρακτικό εμμεστιούς σε Χριστιου ριντζάλ. Πώς λένε κάποιοι ότι η Ανάσταση νεκρών δεν είναι. Συθόν δίσα σε νουκάριν γυάλετε το βδέκουρβετ. Και τους λέει ότι αν δεν υπάρχει Ανάσταση νεκρών, τότε δεν αναστήθηκε ούτε ο Χριστός. Δε ιουθότ σε νουκ σε νουκ δεν κύχτε ριν γυάλετε το βδέκουρβετ, ατέρα σκρίφτη νουκ ριν γυάλ. Αλλά αν ο Χριστός δεν έχει αναστηθεί, πορ νουκ σε κρίφτη νουκ έχτε ριν γυάλουρ, τότε μάταιο το κήρυγμά μας, μάταιο και η πίστη σας. Τι ασχολούμαστε με αυτά τα πράγματα. Ατέρ αστικότ προδικήμιον, δε αστικότ αδεμπεσίμιουαι. Πρακότ μέρα μην με κατπούν.
Μάλιστα λέει και εμείς είμαστε ψευδομάρτυρες που λέμε ότι αναστήθηκε ο Χριστός. Δε γιθαστού, εδε νέα θέρα του το ήσιμ δεσμητάρ τα ρέμ σε ορινγιάλ κρίστη. Δηλαδή, όποιος λέει ότι δεν υπάρχει Ανάσταση νεκρών, είναι σαν να λέει ότι όλοι εμείς που γνωρίσαμε τον Αναστημένο Χριστό, είμαστε ψεύτες, ψευδομάρτυρες. Do me thënë, në qëfë se dikush, në qëfë të se nuk besojmë se ka rinjallit të vdekurve, atëherë është e koqët të themi se edhe Krishti u rinjall. Γιατί εμείς όλοι μαρτυρήσαμε ότι ο Χριστός είναι ζωντανός. Sepse ne të gjithë dëshmuam se Krishti është i gjallë. Εάν όμως δεν ανασταίνονται τον οποίο λέει ο Χριστός, δεν ανέστησε, εάν καθ' υπόθεση δεν ανασταίνονται οι νεκροί. Δεν λέει ότι δεν ανασταίνονται οι νεκροί. Λέει ότι οι νεκροί ανασταίνονται, αλλά εάν δεν ανασταίνονται όπως λέτε κάποιοι, τότε ποιος ο λόγος εμείς να κηρύττουμε. Ρινγκιάλλη ε κάθοτ, πορ νκιόφ σε δεθόιμ, σε νου κα ρινγκιάλλη, ατέρε τσέχτ προδικήμι, εσχτ κότ. Και αν ο Χριστός δεν αναστήθηκε, είναι μάτια η πίστη σας, μάτια και το κήρυγμά μας. Δεν εκείνος σε κρίχτη νουκ εστρινγκιάλλορ, ατέρα εστικότ μπεσίμι ιούα, εδώ εστικότ εδώ προδικήμι και μπαέτ. Γιατί εμείς λέμε ότι το αίμα του Χριστού μας καθαρίζει από κάθε αμαρτία. Πρέπει να θέμει ναι σε γιάκου η κρίχτη να παστρώνει να γιντώ με κάτι. Εάν ο Χριστός δεν αναστήθηκε, δεν έχει καθαριστεί κανένας μας, όλοι είμαστε αμαρτωλοί. Δεν εκείνος σε κρίχτη νουκ εστρινγκιάλλορ, ατέρα ασκρκούς πρέινες νουκ εστπαστρούαρ με γιάκου να κρίχτη. Και αυτοί που ακολούθησαν τον Χριστό μέχρι σήμερα, και αυτοί θα πάνε στην κόλαση, γιατί αφού δεν αναστήθηκε ο Χριστός, δεν έχουν σωθεί. Σε ψεδά τώρα, και όσοι έκαν μπεσούαρ και στον Κρίστην, ατέρε με κότ μπεσίμι τύρε, σε ψεδά νουκιαν σπετούαρ, και όσοι νουκιαν στρεντζάλλο Κρίστη. Δεν υπάρχει δηλαδή χειρότερη διδασκαλία από αυτή να λέει κάποιο ότι δεν γίνεται Ανάσταση. Πρα νουκά δοκτρίν με τρέμε δε με τα κέτσε, να τσιόφσε δικούς θότ σε νουκά ρινγκιάλλε δε νουκά ρινγκιάλ Κρίστη. Μια τέτοια διδασκαλία σήμερα είχαν τότε οι Σαδουκαίοι. Μια δοκτρίν τα τίλ, κίσιν ατχέρ Σαδουκαίτ. Σήμερα την έχουν οι μάρτυρες του Ιεχωβά και διάφοροι άλλοι. Κρουσε σότε καν δεσμητάρ τα Ιεχωβά εδε τα τίρ, τα ντρύσιν. Λένε ότι κάποια στιγμή θα ζήσουμε 1000 χρόνια με τον Χριστό και μετά θα εξαφανιστούμε, τελειώνει. Θόεν το με θέν σε ένα μομέντο και το μια μηδιέτ με Κρίστη, δε παστάει το το εσδούκεμι, μπαρόν. Μόνο 144.000 θα ζήσουν αιώνια, όλοι οι υπόλοιποι θα ξαφανιστούν. Βέτον το 124.000 το και το είναι προϊτσί, δε σαν τα τύρα το εσδούκεν. Αυτό είναι ό,τι χειρότερο μπορεί να υπάρχει στη χριστιανική πίστη. Και ως γεια μη κέτσι και μουν το εξιστώει να μπεσίμι να κρυστέρ. Αν δεν μας αναστήσει ο Κύριος, τότε τι κάνουμε εμείς εδώ πέρα. Και όσο νου γνάρει γιάλ κρίφτη, αφέρα τσιπέμνε εκτό. Μία φορά είμαστε νέοι μαζεμένοι και τους μίλαγα για τον ουρανό και την Ανάσταση. Μια χέρισιν τα ρινία των πλέδρ, δε γιουφλίσια πέρ τσιέλιν δε πέρ γιάλιν. Ευχαίται ένας νέος και λέει ωραία μας τα λέει ο Αντώνης, αλλά κανείς μας δεν ανασταίνεται. Χίδεται μια ηρή δε θότ σε μπούκορ να ηθότ Αντώνη, πορ ασκορκούς νου κρυντζάλετ. Και πεθιέται από δίπλα μου, θυμάμαι τον Παύλο, και του λέει: τι είναι αυτά που λες, του λέει. Εγώ γιατί ζω, του λέει, αν δεν αναστήθηκε ο Χριστός. Δε είδετ πραν με και είστε Παύλο, θότ, δε θότ, τσέχτ και τσεθούα, σύνου κρυντζάλεν το βδέκορητ. Σύνου το κρυντζάλεν, δεν είναι. Εγώ του λέει: τι κάνω εδώ πέρα τώρα, αν δεν αναστήθηκε ο Χριστός, εγώ ποιος ο λόγος να κάθομαι εδώ να κουβεντιάζω μαζί σας και να συζητάμε για τα πράγματα του Θεού. Θα ήμουν κάπου αλλού να απολαμβάνω τη ζωή μου. Δε θότ, πότε μας ρινγκιάλε η κρίστη, αθέρε τσφάρες ή δε τκίστε και δίχα κατώ δε τδισκοτώνιμ. Δε τσχώ αντίκον τίτρ δε τσχώ έγιετεν τί με ντρύσε. Ο Παύλος τους λέει, αλλά τώρα ο Χριστός ανέστη. Πορ πάλι, ιο θότ, σε τανή κρίστη ο ρινγκιάλ. Γιατί εάν λέει ελπίζαμε, εάν μόνο σε αυτή τη ζωή ελπίζαμε και όχι στην Ανάσταση των νεκρών, είμαστε λέει οι ελεηνότεροι πάντων των ανθρώπων. Sepse në qofë se do të shpresonim vetëm në këtë jetë, në Krishtin, vetëm për këtë jetë, atëherë do të jeshim më të mire të të gjithë njerëzve. Anë dhe lati dhe gjinja nastasin e kronë, emis, imaste
οι χειρότεροι άνθρωποι στον κόσμο, γιατί κοροϊδεύουμε τους ανθρώπους. Αυτό θέλει να πει ο Παύλος. Në qofë se nuk bëhet ngjallat e vdekur vet, atëherë pra ne do të ishim më të mirët e të gjithë njerëzve. Këtë do të thotë Pali. Alla o Christos anastitike. Por Krishti u ringjall. Και έγινε, λέει εδώ πέρα, απαρχή το εγκεκριμένο, πρώτος δηλαδή, που αναστήθηκε από τους εγκεκριμένους. Δε ουμπέ η πάρη η ριντζάλωρη, δε με θέν η ριντζάλωρη, να το βδέκουρη τι πάρη η ριντζάλωρη. Προσέχτε τώρα εδώ. Δεν ανέστησε ο Ελισέ και ο Ηλίας τα παιδιά εκεί των γυναικών. Tani të jepim të shohim pak me kujdes. Eliseu dhe Elia nuk i ringjallën ato fëmijët atyre gravet. Δεν ανέστησε ο Κύριος μας το παιδί του, την κόρη του Ιαΐρου. Nuk e ringjalli Zoti Jon Jezu Krisht bijën e Jairos. Δεν ανέστησε το παιδί εκεί στη χείρα στην Αΐν που πήγαινε για να το θάψουν. Nuk ringjalli birin e Sëvej së Nainit, kur ishin për të avarosur. Δεν ανέστησε το Λάζαρο. Nuk ringjalli Lazarin. Μας αναφέρει τρεις αναστάσεις που κάνει ο Κύριος μας. Να φλέτ për τρε ριντζάλδε që bërë η Ζώτη Ιόν. Η μία ήταν στην αρχή, μόλις που είχε πεθάνει το κοριτσάκι. Një ishte në fillim që sa po kishte vdekur vajza Jairos. Το παιδί εκεί της χείρας στην Αΐν έχει πεθάνει μια ημέρα, γιατί αφήνανε μια μέρα για να σιγουρευτούν ότι είναι νεκρός ο άνθρωπος. Djali i Sëvejës në Nain kishte një ditë që kishte vdekur, sepse i linin një ditë për të siguruar se kishte vdekur personi. Γιατί πήγε να το θάψουν και ο Κύριος σταμάτησε την κηδεία και το ανέστησε. Dhe kur po shkonin për ta vërrosur, Zoti i ndaloi dhe e ringjalli të vdekurin. Ανασταίνει και το Λάζαρο που έχει πεθάνει 4 ημέρες τώρα. Gjithashtu ringjalli dhe Lazarin që kishte 4 ditë vdekur. Το μεγαλύτερο θαύμα που έχει γίνει ποτέ στην ανθρώπινη ιστορία. Kjo është mërkullia më e madhe që është bërë në historinë njerëzore. Γι' αυτό και μαζεύτηκε όλη η Ιερουσαλήμ και φωνάζανε Οσανά το Υιό Δαβίδ. Për këtë arsye edhe u mblodhi gjithë Izraeli duke thirrur Οσανά birit të Davidit. Αλλά μετά έκανε αναστάσεις και ο Παύλος και ο Πέτρος. Por pastaj bën ringjallje të njerëzve, edhe Pali edhe Pietri. Όλοι αυτοί όμως αναστήθηκαν με το σώμα αυτό, το φθαρτό. Por të gjithë ato që u ringjallën με këtë trupin e prishëm. Δηλαδή όπως πέθαναν, ξαναναστήθηκαν με το ίδιο σώμα, με τα ίδια χαρακτηριστικά όπως ήταν πριν πεθάνουν. Do me thënë të gjithë ato që u ringjallën me të njëjtat karakteristika, me të njëjtin trup. Απ' την ώρα τώρα ο Κύριος μας είναι απαρχή των εγκεκριμημένων, γιατί είναι ο πρώτος ο οποίος αναστήθηκε από τους νεκρούς με το άφθαρτο σώμα τώρα. Por tashti Krishti u ringjall prej së vdekurisht dhe është fryti i parë, sepse u ringjall me trupin e paprishëm. Δεν έχει αναστηθεί κανένας άλλος ποτέ με το άφθαρτο σώμα. Ας κρκούς τίετερ νουκ έχει τριντζάλλουρ ντο νιεχέρ με τρούπιν επαπρίσιμ. Μάλιστα αυτή τη διδασκαλία την είχαν και διάφοροι τις ημέρες των Αποστόλων. Μονσίχ νιε δοκτρίν τε τίλ ήσιν δισά και εκείσιν εδε με δίτε τε Αποστοιβέτ. Αν θα πάμε στην επιστολή του Τιμοθέου. Po shkojmë tek letra e Timoteut. Στην πρώτη επιστολή. Letrën e parë. Θα δείτε ότι μάλλον στη... στη δεύτερη επιστολή, στον Τιμόθεο, θα πάτε στο δεύτερο κεφάλαιο και θα διαβάσετε από το 16 μέχρι το 20, τα 4 εδάφια. Δεύτερη επιστολή Τιμοθέου,
δεύτερο κεφάλαιο από το 16 μέχρι το 20. Το δεύτερο κεφάλαιο δεν έχει 20 εδάφια, αδερφέ. Όχι, συγγνώμη, αλλού με συγχωρείτε. Σε σελίδα 2 από όσο υπάρχει του Αρτιμωτέου, να υπάρχουν 2.000. Αμήν. Καπίτουλο 2, ρίστη 16, δέρτε 20. Σμάγουν αφιάλτε κότα δε προφάνε σε ψετοτοτσόνο παμπεσί. Δε φιέλε τούρε το τομπρίσινι γκάνγκρεν, δερκτάει αν χειμενέο δε φιλέτη, το τσίλε ντολνιά ρούγο στι βερτέτε, ντουκατάν σε ριγκιάλια καγκιάρ, δε προμπιούσιν μπεσίμνε τη σάβε. Μέγεθα τέθε μίλη φόρτη περαντή συντρώνει πατούντουρ, δε κάκτε βουλ. Ζώτη νιέτε βίτετ, δε λετιλαργό ετ παουσί, κουσδόκιο περμέντε έμεινε κρίστιτ. Αμήν. Εδώ τώρα όποιος λέει ότι έχει γίνει Ανάσταση αυτή τη στιγμή, το λέει βέβυλο και μάταια φωνή. Tani kushdo që thotë se është bërë ringjallja deri në atë moment, do më deri atëherë që shkruan këtë letër, e quen profan dhe të pabes. Και μάλιστα λέει ότι αυτοί που λένε ότι έχει γίνει Ανάσταση, ότι αυτοί θα προχωρήσουν σε μεγαλύτερη ακόμα ασέβεια. Δε μονσίχτα αυτό και θέλουν σε εσδόρειν τζάλια, ατέρα του το προπαρόν με παλσί με τον βάια ακόμα, γιατί δεν μετά έπρεπε να θέλει. Αν δηλαδή ήρθε κάποιο και σα πει ότι έχει γίνει ανάσταση νεκρών, εκτό από τον Ιησού μα Χριστό, θα ξέρετε ότι αυτό ο άνθρωπο είναι εντελώ ασεβή. Në qofë se dikush vjen dhe ju thotë se është bërë ringjallja, përveç ringjalljes të Krishtit, atëherë do të thotë se ky njeri është i pabes, është i pandershëm. Aftos le ήταν ο Ημένος και ο Φιλητός, δύο άνθρωποι. Dhe të tillë ishin Himeneu dhe Fileti, dy njerëz. I οποίοι έχουν planifi από την αλήθεια. Të cilët kanë dalë jashtë rrugës së vërtet. Λέγανε ότι έχει γίνει ήδη Ανάσταση. Duke thënë se ka ngjarë, do më thënë, ringjallja. Kja në trepu në leti bisti orizmenu. Dhe e përmbysin besimin e disave. Aftos pu ta leja fata pragmata, milajnë që pojtë vargjez leksis o Pavlos gjë aftus antropus. A i që i përdor këto fjallë, për këto loj njerëzish përdor fjallë shumë të ashpra apostoli Pavlos. Λέει ότι όσοι λένε τέτοια λόγια θα τους τρώνε τα λόγια αυτά που λένε όπως τη γάγκρενα που τρώει τον άνθρωπο, σαπίζει και πεθαίνει. Ιου θότ σε κούς φλέτ φιάλ τα τίλα, φιάλ τσε φλάσιν δο τη μπρέν σι γάγκρενα, δο με θέν δο τε μπλούχεν δε δο τε βδέσιν γα αιο τσε μπέν. Το στερεό θεμέλιο είναι αυτό που είπαμε, μόνο ο Χριστός έχει αναστηθεί από τους νεκρούς και δεν επιστρέφει πλέον. Σε ψεθεμέλη φόρτ έχει βέτε μου κρίστη, η τσίλη βέτε μάι έχει ριντζάλουρ. Και η Ανάσταση του Κυρίου μας έχει τη σφραγίδα του Θεού, ο Θεός τον ανέστησε. Δε ριντζάλια ζωτητών καβούλεν επρεντή σε ψεπρεντία ριντζάλι. Όποιος λοιπόν δεν το πιστεύει αυτό, τον θεωρεί πολύ άδικο η Γραφή, και μάλιστα λέει να απομακρυθεί από αυτή την αδικία όποιος ονομάζει το όνομα του Χριστού. Δε κους εκά κατλόι δοκτρίνετ, σηκών φιάλα παρεντής σι σούμ το παντρέ, το μαθέν, δε μονσίς θό τε λαργό εσπρίτυρε. Και βέβαια είχαν και αυτή τα επιχειρήματά τους, μην νομίζετε ότι οι πλάνες έχουν επιχειρήματα. Δε μοσκουητώνει σε μαστρί με τα τύλα, καν δε μεντί με τα φόρτα και άπιν. Μοσκουητώνει σε έχετε κολλάιτ. Και λέγανε, φέρνω ένα παράδειγμα. Δε σύλλην σέμπουλ, προ σέμπουλ. Ο Κύριος μας όταν πέθανε, δεν λέει γραφή ότι τα μνημεία αναστήθηκαν, άνοιξαν και αναστήθηκαν πολλά σώματα των κοιμημένων Αγίων. Άρα έγινε Ανάσταση. Δε θόνιν πράσε κουρ ο ριντζάλ ζωτιόν νου κοχάπεν σουμ βάρα δου ριντζάλιν δισά δου σφάτσιν μες νιέρες βετ και το θότ πράσε εσδε ριντζάλια. Να το δούμε λίγο αυτό γιατί είναι ένα θέμα
το οποίο λέγονται πάρα πολλά, είναι στο καταματθέ Ευαγγέλιο. Δεν τα σώφιν πακετέ, έψε έχει μια τρέμ και φλίτετ σούμ πακετ τσέφιε. Στο 27 κεφάλαιο. Σε ποιο κεφάλαιο είναι, στο 27 καπαζίτα, Ματθαίος 27. Και καπίτλο είναι στο στάτη Ματέωτ. Και διαβάστε από το 50 μέχρι το 54, τα τρία εδάφια. Πρα, πες διέτα, δεν τεκ πες τρέχιν, εδώ πες τρέχιν. Τέσσερα εδάφια, για διαβάστε. Dhe Jezusi bërtiti edhe njërë me zëtë lartë dhe aprym, dhe ja veli templit të ushqyje në dy pjesë nga maja dhe der në fund, toka u drodh dhe shkëmbin të uçanë, varët u hapën dhe shumë trupat të të shenjtëve që flinin u ringjallën. Për të dalë nga varët mbas ringjalljes Jezusit, hyrë në qytetin e shenjtë dhe ju shfaqen shumë kujtë. Amin. Την ώρα τώρα που ο Κύριος μας είπε τετέλεστε, έγινε ένας μεγάλος σεισμός. Ne momentin që Zoti Jon tha mbaroj, atëherë u bë një tërmet i fortë. Και το καταπέτασμα λέει του ναού σκίστηκε στα δύο, αυτό που χώριζε τα Άγια από τα Άγια των Αγίων. Δε βέλη η τέμπλητ οντά në mes, ishte βέλη që ντάντε të shejtat με vendin e shumë të shejt. Από το σεισμό σκίστηκε η γη, λέει, και σκίστηκαν και οι πέτρες σε εκείνη την περιοχή. Nga tërmeti thot se u nda toka dhe u qan gurt në atë zonë. Και ανοίχτηκαν τα μνημεία, λέει. Dhe u hapen varret. Και πολλά σώματα των κεκοιμημένων Αγίων ανέστησαν. Dhe shumë trupa dhe shumë τα ατύρια της εκείνης φύτωρ ορεινγιάλεν. Οι εξελθόντες λέει εκ των μνημείων, μετά την Ανάσταση αυτού όμως, μπήκανε στην Αγία Πόλη και τους ήταν πολλοί. Δε το δάλει να βάρετ, το τσέιντ πράτσι ορεινγιάλεν, πας ρεινγιάλες σε ζώτητ, είναι να τσιτέτην εσέιντ δε ους φάτσιν σούμ κουίτ. Εδώ πέρα έχουν βγάλει πολλές θεωρίες που δεν τις λέει η Γραφή. Këtu kanë nxjerrë shumë teori njerëzit që nuk i thot shkrimi. Lene kapti oti afu anjiftikan të mnimia me të stavrosit të Kiriu mas. Disa thënë se derisa u hapen varet me kryqëzimin e Zotit ton. Afti i Agji pigan që kryftikane se kapjes pljes që meta otan anastithi kjo Kiriu se fanistikane. Ato të shenjtë thotë shkojnë se dhe u fshehen tek disa shpella dhe pasi u ringjall Jezu Krishti u shfaqën dhe dolën edhe ato. Vlepet edhe kanë spilë ku panë ke kryvode? Mos valë, shofim këtu ndë një shpel të shkojnë të fshehen? Edhe pera mas lejë oti, anigode të mnimia, këtu në thotë se hapen varet, skizode i petres me të të teliste për lejë o Kyrius, qahen gurt me fjallin që thot Zotis se mbaroj në atë moment qahen gurt. Prosekte omos tora, ta sombat ato gjekimimenon Agion emfanizode me ta tin Anastasi. Dhe të shofim pak me kujdes këtu se trupat e të shetërve e u duken pas rinjales të Krishtit. Dhe mas lej oti anastifikan pri tin Anastasi? Nuk na thot se u rinjallin për para rinjales të Krishtit. Μας λέει ότι ανοίξανε τα μνημεία πριν από την Ανάσταση, σκίστηκαν οι πέτρες. Να θότσε σε ουχάπεν βάρετ πρα προπάρα ριντζάλιες σε ψεουτσάν γούρετ. Αλλά μετά την Ανάσταση του Κυρίου μας εμφανίζονται σε διάφορους ανθρώπους σώματα Αγίων. Πορ πας ριντζάλιες σε κρίφτητ ουδούκεν τρούπατ ετιούρετ ριντζάλορ. Αυτοί τώρα που αναστήθηκαν, δεν αναστήθηκαν με το άφθαρτο σώμα. Τανι ατό και ο ριντζάλεν, νουκ ριντζάλεν με τρούπιν επα πρίσιν. Γιατί αν είχαν αναστηθεί με το άφθαρτο σώμα, σε ψεποτήσιν ριντζάλερο με τρούπιν επα πρίσιν, τότε ο Ημένιος και ο Φιλιτός θα είχε δίκιο. Έχει γίνει ανάσταση. Ατέρε Χιμενέο δε Φιλέτη, δεν το κύσιν το ντρέιτ, πράγμα δεν το είχε μπερ ριντζάλια. Αυτοί αναστήθηκαν με τα σώματα πάλι τα επίγεια, τα σάρκινα. Ορατό ριντζάλεν, προσερή με τον νιέτην τρούπρα, με τρούπιν τσεκίσιν.
Με το σώμα το άφθαρτο δεν έχει αναστηθεί κανένας ακόμα. Περιμένουμε όλη την αρπαγή για να αναστηθούν. Με τρούπιν e pa prishëm nuk është ringjallur akoma askush, por të gjithë presin e rrëmbimin e kishës. Για να το δείτε αυτό, το λέει ο Παύλος, το είχε πει εκεί στις πράξεις των Αποστόλων. Që ta shifni këtë, e thot Apostoli Paul tek veprat e apostolëve. Να το βρω να σας πω το εδάφιο. Τα τζέδα τι ο τρεγόι σε κουα θότ. Είναι στο 13 κεφάλαιο των πράξεων. Έχετε καπίτουλοι 13 τη βέπρα με τα πρόστιβε. Και διαβάστε το 34 εδάφιο. Λετζέμ παραγράφη. Και το 35. 34 δε 35. Dhe në basi e ka ringjallu prej së vdekurve për të mos e këtyrë në kalbi. Në 39, djavës të rëfe. Ne, për të mos e këtyrë në kalbi, a i ka thënë kështu. Unë do të ja premtimet e sigur të e bera Davidit. Për këte, a i e thot edhe një psalm tjetër, ti nuk do të lejo që i shenjë të ju të shok kalbi. Sepse Davidi, në basi zbatoj këshillën e Perëndis, në brezin e ti vdij dhe u bashkua me etrit e vetë dhe pa kalbi, por a i që ka ringjallu Perëndia, nuk ka par kalbje, le ta dini pra vlezër se në përmjet ti u është palur falja e mëkateve, dhe se me antë ti, a i që beson në te është fajsuar nga të gjitha gjërat, që nuk mund të shfajsoj me antë ligjit të Mojsiut. Amin. Βλέπετε εδώ πέρα, λέει ότι ο Θεός ανέστησε αυτόν εκ νεκρών και δεν θα επιστρέψει πλέον μελλοντικά στη διαφθορά. Shofim këtu se e ringjalli Perëndia dhe nuk do të shofë kalbin trupi i tij. Δηλαδή ο Κύριος μας είναι ο μόνος που αναστήθηκε με το άφθαρτο σώμα. Do më thënë Zotë Ιον është i vetmi që u ringjall me trupin e pakalpshëm. Δεν θα επιστρέψει πλέον, δηλαδή να ξανά πεθάνει το σώμα του. Nuk do të κθέhet, do më thënë që të vdes përsëri trupi i tij. Όπως πέθανε το σώμα του Δαβίδ και το σώμα του έγινε χώμα, όπως γίνεται όλων μας. Σίκουρ ευδίτς Δαβίδι δε τρούπι τί ουμπε δέντο, με θάν σίκουρ δε τμπε τρούπι το γιδετ ναι. Του Ιησού Χριστού μας το σώμα δεν έγινε χώμα. Πορ τρούπι ζώτη τόν Ιησού Χριστού νουκ ουμπε δέ. Ούτε καν πρόλαβε να βρωμήσει. Dhe asë që arriti të bie erë. Την τρίτη ημέρα ο Κύριος τον είχε αναστήσει. Το τρίτη ημέρα Ζώτη και είχε ριγγιάλλορ. Το σώμα του δηλαδή δεν χάλασε. Τρούπι τι, δε με θέν νουκου πρίσ. Αλλά μεταμορφώθηκε και βγήκε μέσα από τα σαβάνια. Πορ ου σεντρούα τρούπι τι δε ντόλι νγα πελγούρα και είχε μπεστιέλ. Ο Λάζαρος όταν αναστήθηκε ήταν δεμένα τα χέρια του και φορούσε τα σάβανα. Κουρ ριγγιάλ Λαζάρι είχε η λίδουρ καμπεντουάρ δε είχε η μπεστιέλουρ πρά με ατό ρόμπα και είχε η μπεστιέλουρ. Και λέει ο Κύριος να του λύσουν εκεί τα χέρια να πάει να προχωρήσει ο άνθρωπος. Δε ζώτη γιωθώ τεσκόιν τα ζίδιν να μενούν και τα μούντα έτσι. Ο Κύριος μας όμως δεν βγήκε με δεμένα χέρια και δεμένα πόδια και με τα σάβανα και να περίμενε κάποιος να του τα βγάλει για να βάλει άλλα ρούχα. Por Zoti Jon, kur ringjall, nuk doli me duar dhe këmbë të lidhura dhe të priste që dikush tjetër ta zgjidhte që të mund të vishte rrobat të tjera dhe të ditle. Vijike to soma tu mesa po ta savana ke gjin aftarto. Por trupi ti doli nga qarqafa që ishte mbështjellur dhe u bëj paprishëm. To aftar të soma dhe do e mbodhizi ili? Trupin e paprishëm nuk mund të pengoj materiali. Vlepo moti me klizmene si sportës për në gjëkirios që dhe mburuse na të nëmbodhisun të duvarja u të të gjamja. Dhe shofim se si me dyrë të mbyllura u shfaq për para dishepëve ti, do me thënë nuk e pengonin as dritaret dhe as muret. Eci vjike të soma të mesa apo të savëna, kemi nërë të savëna e kikatu, opos i të një.
Kështu që doli trupi i tij pra nga pëlhurat që ishin mbështjellur dhe mbetën ato çarçaft aty ku ishin. Ο Κύριος μας λοιπόν δεν ξαναεπιστρέφει όταν αναστήθηκε με σώμα πάλι το οποίο φθήρεται με φθαρτό σώμα, αλλά είχε το αναστάσιμο σώμα. Ζώτη Κουρινγκιάλ, νοκ ο κθύε με τρούπιν επρίσεμ, προ με τρούπιν επαπρίσεμ έρδι δε ουπράτσιτ. Ο Χριστός μας λοιπόν είναι ο πρώτος ο οποίος αναστήθηκε από τους νεκρούς. Κρίστη πράστη πάρη και ουρινγκιάλ να τσδέκουριτ. Τώρα θα μου πει κάποιος τι ήταν αυτά τα σώματα των Αγίων που αναστήθηκαν. Τανί μπάσε μου να πω δικούς σε τσίφιν κτο τρούπατε ατύρου τε σέτερβε και ουρινγκιάλαν. Γιατί ο Κύριος το επέτρεψε να γίνει αυτό στην Ανάσταση. Δε περσέ λέει η Ζώτη διτσκα τίλ τε μπέχει με αντερινγκιάλες. Γιατί ο Κύριός μας, αδερφοί μου, με την Ανάστασή Του, άνοιξε τις πύλες του Άδη. Σε ψεζότη ο Βλέζερ Δεμότρα με ριντζάλεν ετι χάπι πόρτατ εχαδέσιτ. Για να το δούμε αυτό, θα πάμε στον 24 ψαλμό. Και τα σώφιν τε, δω τε σχέμ τε ψαλμινίς τε κάτρ. Ψαλμόν 24 και διαβάσετε τώρα από το 7 έως το τέλος να δούμε πώς το λέει. Τα τζέμνα προγραφιστά δε είναι φούν το ψάλμι 24. Ο ιου πόρτα τσόνι κόκα τουαία δε ιου πόρτα το περιέτσμε χάπουν οι κρέιτ δε εμπρέτη λαβδίς το τουι. Κούσες κου εμπρέτη λαβδίς. Ζώτη φόρ δε φουκίσιμ. Ζώτη φόρ νου μπετέι. Ο πόρτα, τον οικοκα τουαία, χάπουν οι κρέοι το πόρτα του πριέσμε, δε μπρέτη λαβδί το τουί. Κούσες κου μπρέτη λαβδίς, εζότι ουστρίβε, αγίες μπρέτη λαβδίς. Αμήν. Αυτές τώρα οι πόρτες ήταν κλειστές αιώνια, κανείς δεν τις είχε ανοίξει. Και το πόρτα, τανί, ήσουν το μπύλουρα γιθμόντου με θανασκούσι και είστε χαπορκούρ. Αυτές οι πόρτες δεν είναι όπως αυτές που έχουμε στα σπίτια μας στο πλάι. Είναι κάτω, καταπακτή είναι κάτω. Και το πόρτα, νοκ ήταν σίγουρ δύο τα σπίβε τόνα, δούμε θα κρυστούν νεκρά, πορ ήταν καπάκ. Δεν λέει σπρώξε την πόρτα να ανοίξει, λέει άρατε, σήκωσε την πόρτα πάνω, γιατί ο Άδης είναι κάτω, στο κέντρο της γης. Νοκ θότ στου η πόρτεν και τχάπετ, πορ θότ τσο η πόρτεν και τχάπετ, σε ψεχαντέσι, αστ πόχτ να τόκ. Και σηκώσατε, λέει τώρα, πύλες στις κεφαλές σας. Αυτές οι πύλες είναι οι πύλες του Άδη. Δε θότ, οιου πόρτα τσόν οικόκα τουαία, πρα κτόιαν πόρτατ εφέρετ. Όταν για πρώτη φορά μιλάει για την εκκλησία του Κύριος μας. Δε φάλι τε χαντέσιτ, που προχέρ τε πάρ ζώτη ιόν φλετ προκίσιν. Μιλάει ότι πύλες Άδη δεν θα ισχύσουν κατά της Εκκλησίας. Δε θότ σε δύο τε φέρει νουκ το τε κεν που στέτ να κύχεν εκρίφτετ. Μέχρι δηλαδή την Ανάσταση του Κυρίου μας, όποιος πέθαινε, πήγαινε στον Άδη, ακόμα και ο Αβραάμ εκεί ήταν. Δέρι να ριντζάλιν εκρίφτετ, κούς βδίστε, σκότε να χαντές, ακόμα δε Αβραάμ γιατί είστε. Αλλά ο Αβραάμ ήταν σε ένα τόπο καλύτερο από τους άλλους οι οποίοι βασανιζόταν. Πορ Αβραάμ ήρθε να νιεβέντ με το μύρ να τα τύρε τα τσίλετ μουντόχεσιν. Στον Άδη δηλαδή υπήρχε το κάτω-κάτω μέρος που είναι ο Τάρταρος που πήγαιναν τα δαιμόνια. Ναι, Χαντές είστε πίεσα επόστ με πόστ, δομεθέν και τσούχε Ταρτάρ και σκόνιν δαιμόνε τα τιέ. Μετά ήταν οι φυλακισμένοι άνθρωποι που αμάρτησαν. Παστά είχε νιέριζε τε μπουργόσουρ και κύχιν με κατούαρ.
Και μετά ήταν σε ένα άλλο τόπο ο κόλπος του Αβραάμ που ήταν οι πιστοί άνθρωποι σε μια καλύτερη θέση που δεν βασανιζόταν. Δε παστά ήρθε μια βδεν τίτερ και σκόνει νιερζίτ και μπεσιμτάρ του μεθέν και νουκ μουντόεσιν σηκουλίστε Αβραάμ ή να γίνουν αιτή. Για την εκκλησία του όμως ο Κύριος μας είπε ότι αυτές οι πύλες δεν ισχύουν. Προπορκήσεν αιτή να θότ ζωτιόν σε κοτό δύορ τε χαντέσιτ νουκ εξιστόιν. Εμείς δηλαδή τώρα όταν πεθαίνουμε δεν πηγαίνουμε εκεί που πήγαιναν οι χριστιανοί της Παλαιάς Διαθήκης. Τανί ναι κουρτευδέσιμ νουκ σκόιμα τι εκου σκόνιν ατό και βάιτεν τα σέντιν το μεθέν και είχιν προπάρα κρίστιτ. Τους ανθρώπους που έχει πλύνει το αίμα του Χριστού δεν μπορεί να τους κρατήσουν οι πύλες του Άδη μέσα. Πρα, νιέρζετ και η καλάρτια που η Κρίστιτ νουκ μούντε και την πάιν πόρτα τεφέ χατέσιτ, νετέ. Γι' αυτό και λέει ο Απόστολος Παύλος ότι θέλω, λέει, να αναχωρήσω, να πάω με τον Κύριο γιατί και είναι πολύ καλύτερα. Προκατάρι σου ηθότ, Απόστολοι πάλι, σε ντούα τε σκό εδώ το οίκου τε εξώτη, σε ψε, ατί τε εξώτη, έχει με μύρο προ μουά. Δεν λέει ότι θέλω να πάω στον κόλπο του Αβραάμ. Νοχθότ σε ντούα τε σκό εδώ γύρινε Αβραάμιτ. Γιατί δεν υπάρχει τώρα αυτός ο τόπος, δεν είναι πλέον για την εκκλησία. Οι πιστοί πηγαίνουν στον Κύριο κατευθείαν τώρα όταν πεθάνουν. Σεψε αιβέντ τανί με νουκ έστ προκίσεν. Σεψε μπεσιμπάρε τανί τσευδέσιν το μεθέν ή κνου απιέτ σκοίν διρέκτ εξώτη. Και όταν κατέβει ο Κύριος για να μας δώσει το νέο σώμα στην αρπαγή της Εκκλησίας. Δε κούρτες μπρες εζώτη τον αιά τρούπιν ερή με αν τα ρεμπίμι το κίσες. Θα το δείτε αυτό στη Θεσσαλονική επιστολή τέταρτο κεφάλαιο. Δε τα σώιμ τότε κλέτατε λέτρα από Σελανίκας βετ νεκαπίτλ νεκάτερτ. Λέει ότι ο Χριστός τους κοιμηθέντας δια του Ιησού θα τους φέρει μαζί του. Θότ σε κρίστη, ατό και κανθίετορ μπάσκ με τε, το μεθέν πας κρίστη, το μεθέν, εδώ τη σιέλ με δέτε. Δηλαδή τώρα είναι με τον Κύριο και όταν θα κατέβει ο Κύριος για να αρπάξει τους πιστούς, θα κατέβουν πρώτα αυτοί οι άνθρωποι για να πάρουν το αυθαρτο σώμα. Δε μεθέν ατό και καν βδέκουρ πας κρίστιτ δε και ίσιν βεσιμτάρ, δε τες μπρέσιν μπάσκ με κρίστιν, να ρεμπίμιν εκείχες να μενίρ και τμάρεν εδώ το τρούπιν επαπρίσιμ. Αφού αυτοί λάβουν το σώμα, εμείς θα μεταμορφωθούμε και θα συναντήσουμε όλο τον Κύριο μαζί με αυτούς στον αέρα πια. Πασί ατό τα και μάρ τρούπιν επαπρίσιμ, ατέρε δε ναι δε τες εντρώχεμιν δε τε τπαπρίσιμ, δε δε τε τακούχεμι με ζώτην αέρ. Εδώ πέρα λοιπόν μας λέει ότι ανοίγει ο Κύριος τις πύλες του Άδη τώρα. Κατού να θότ πρα σε ζώτη η χαπ δύορτε χαντέσιτ. Οι πύλες του Άδη δεν μπορούσε κανείς άλλος άνθρωπος να τις ανοίξει ούτε ο Αβραάμ. Πόρτατε χαντέσιτ νουκ μούντε ασκούστιτρ τη χαπτε ασαβεβέτα Αβραάμι. Ο Κύριος μας θα πει στο πρώτο κεφάλαιο της Αποκάλυψης. Ζώτη Ιόντο το Θότ, ναι, καπίτλο ναι, πάρτες μπουλέσες. Εγώ κρατάω, λέει, τα κλειδιά του Άδου και του Θανάτου. Ουν μπάι τσέλσατ χαντές, τε χαντέσι δε τε βδέκες. Ο Κύριος λοιπόν κρατάει τα κλειδιά του Άδου και του Θανάτου. Πρα ζώτη μπάν τσέλσατ φέρι δε τε βδέκες. Αναστέλλεται τώρα ο Κύριος μας. Ριντζάλε τα νιζωτιόν. Ανοίγουν αυτές οι πύλες και ξαναβγαίνει έξω με την Ανάσταση. Χάπεν ατο πόρτα δε δελ με άντα ριντζάλες γκα χαδέση. Αν θα πάμε τώρα στο 26 κεφάλαιο του Ισαΐα. Τα νιντζώσε σχέμπτε καπίτλου νίστε τζάχτη Ισαΐας. Διαβάστε το 2 εδάφιο. Λετζόιν παραγράφην εντύτ. Α το δίδοτ κεντόετ και ο κέγν ο βέντιν εγιούντος. Νε κέμι ειν κιουτέ το φόρτ, περαντία καδόν σποτίμιν, προ μούρε δε προ μπαστιόνε. Χάπνι πόρτατ δε λετού κόμπι η δρέιτ και ο ρουάν μπεσνιχρίν. Αμήν. Εδώ πέρα λοιπόν μας λέει ότι εκείνη την ημέρα μιλάει για τη μέρα τώρα της Ανάστασης.
Këtu na thot pra se atë ditë dhe flet për ditën e ringjalljes. Perigrafi tora që lei aniksate tora tis piles dhe përshkruan duke thënë se hapni portat që θα βγει το δίκαιο, θα εισέλθει το δίκαιο έθνος, το φυλάτων την αλήθεια. Και το χει κόμπι ντρέτ και ρουάν το βορτέτεν, μπεσνικρίν θότ. Θα το δείτε και πιο κάτω στο ίδιο κεφάλαιο το περιγράφει, λέει στο 19 εδάφιο. Και θα στώ θότ εκ προγράφει να τον δίαιτ και προσκρουάν. Για διαβάστε και το 19 να το δείτε. Λετζόμε δεν τον δίαιτον και τα σώχεν. Të vdekurit e tu do të rjetojnë bashkë me trupin tim, do të ringjallen, zgjoni dhe gëzoni o ju që banoni në plur, sepse vesa jote si vesa një drite, që shkëlqen dhe toka do të nxjerrë në dritë të vdekurit. Ose, edhe dhe ne kome pari akoma të soma, ala vjenun e pjo pano lejo ότι ανοίγονται οι πύλες και περνάει το δίκαιο έθνος. Këtu nuk e kemi marrë akoma trupin, por më lartë thonë se hapen portat dhe kalon kombi i shenjtë, kombi drejtë. O Kyrios lipon metefere të golpo të Avram tora shto në urano. Tani Zoti e mori ato që ishin në gjirin e Abrahamit dhe i që në qiell. Po i lene shto në urano se pjo merë spani. Këmë thojnë se në qëfar vend i shkojnë në qiell? Opi i në plimeni me të ema të Kristu, i në katë të thisjesteri të Kristu. Kush është i larë me gjakun e Krishtit, është në altarin e Krishtit. Dhe që aftit të spaljas djathikis, ihanë kani të thisje të amnu. Plithikan me të ema të Kristu, Do me thënë edhe ato të dhjatës të vjetër, e ulan me gjakun e Krishtit. Αυτοί που πήγε ο Κύριος και κήρυξε στον Άδη και αυτοί με το αίμα του αμνού πλήθηκαν. Για να το το τσίλο τζότι σχόε δε προτικόει με χαντές δε ουλάνε δε ατό με τζάκουνε κρίστητ. Και εμείς με το αίμα του Χριστού έχουμε πληθεί. Εδέ ναι με τζάκουνε κρίστητ και μιλάρ. Και, και οι Εβραίοι θα δούμε θα ευλέψουν εκείνο τον οποίο εξεκέντησαν και αυτοί με το αίμα του Χριστού θα βληθούνε. Dhe hebrejt do të shofin thot ato të cilin e të ishpuan, pra dhe ato me gjakun e Krishtit do të shpëtohen. Και αυτοί που είναι κάτω από το... βλέπει πολύ όχλο ο Ιωάννης, λέει έρχονται από τη θλίψη τη μεγάλη και αυτοί έπλυναν τις στολές τους και αυτοί με το αίμα του αρνί. Δε ατό και σεφτζόνι, τούρμα το μεδάια, το μεθέν, και βίνει να μουντίμι η μαδ, εδώ ατό με τζάκουν εκρίστητ η λάνρομπα τετύρε. Όλοι αυτοί τώρα φύγανε από τον Άδη και πήγανε στο θυσιαστήριο. Τα νητεγγίθ κατώ, χήκαν να χαντέσει δε βάιτεν τεκ αλτάρι. Αφού είναι πλημμένοι με το αίμα, πού πάνε δηλαδή. Δε ρισάπρα για να τελάρ με τζάκουν, εκρίφτητ κουσκόιν. Στον ουρανό και είναι μαζί με το Κύριο στο θυσιαστήριο του. Σκόιν με τσίλ δε αν μπάσ με ζώτην να αλτάριν ετή. Τώρα για να τελειώσουμε γιατί πήραμε πολύ χρόνο στο... Και την παρόεμ σε μπορεί πιο κόβο. Στην Κορινθίους τώρα επιστολή. Τεκ Κορίντασιτ. Εκεί που διαβάσαμε στο 15 κεφάλαιο. Ατί τεκ καπίτλου της Πεσομοδία και Λετζουάν. Λέει τώρα πώς θα αναστηθούμε είναι, πώς θα αναστηθούν οι νεκροί. Ότ σε σύντο τριντζάλεν τε βδέκορετ. Και λέει ότι όλοι τώρα θα αναστηθούν, ο καθένας όμως κατά τη δικιά του τάξη. Δε θότ σε τε τζίδο το ριντζάλεν, πω τζίτ σε τσίλης η πασράδα σε τι. Ο Χριστός είναι η απαρχή, ο πρώτος που είπαμε που αναστήθηκε από τους νεκρούς. Κρίστη εστ η πάρη πρα τσο ριντζάλεν τε βδέκορητ. Έπειτα, σε δεύτερο χρόνο είναι η πρώτη Ανάσταση, όσοι δηλαδή λάβουν μέρος στην αρπαγή της Εκκλησίας και όσοι πεθάνουν πριν τη δεύτερη έλευση του Κυρίου μας, αυτή λέγεται πρώτη Ανάσταση. Δε παστάγιαν ατό και ο ριντζάλεν να ριντζάλεν επάρ, δε με θέν να ριντζάλεν επάρ για να το και ο μόρεν πίες να ρεμπίμιν εκείχες. Ύστερον,
Mirë stik mi adherfe. I afti po piran mero stin Anastas, stin Arpagjik, i pjallinë? Και αυτοί οι οποίοι θα έχουν τις ημέρες του Αντίχριστου θα πεθάνουν. Δεν θα έχουν δεχθεί το χάραγμα. Ναι. Και θα έχουν πληθεί και αυτοί με το αίμα όμως. Αμήν. Δομεθέν, πας ριντζάλια πάρα εστε κρίφτη, πας τάει ριντζάλια πάρα εστε πέρα το τε τσίλετ δοτ μάρειν πιες να ρεμπίμιν ε κίσες, δε πέρα το τε τσίλετ νουκ δοτ μάρειν δάμκεν, δε και αν τελάρ με τζάκουν ε κρίφτη. Δομεθέν, πας μουντίμι το μάδ. Όλοι αυτοί τώρα, αφού είναι πλημμένοι με το αίμα του Χριστού, είναι του Χριστού. Τα τζίθα τόπρα, δερισα αντελάρ με τζάκουν εκ κρίφτιτ ή αντε κρίφτιτ. Και ανήκουν στην πρώτη Ανάσταση. Δε υπερκάσουν ριντζάλι σε πάρ. Ύστερον τώρα, σε άλλο χρόνο πάλι, μετά τη χιλιετή εννοεί εδώ. Παστάει να είναι τέτερ κόδο, με θέλουν πας νιε μη βιετσάριτ. Θα είναι το τέλος, εκεί που θα χωρίσει πρόβατα από ερήφια. Atëherë do të jetë fundi, është aty ku do të ndaj delet nga dhit. Άρα λοιπόν, μέχρι να ακουστεί η σάλπιγγα, δεν έχει πάρει κανείς άνθρωπος το άφθαρτο σώμα. Πρα, δέρι σα të δεγιώτ μπορία e Περεντής, nuk ka marë ασκούς τρούπιν e παπρίσιμ. Και οι κοιμηθέντες τώρα εν Χριστώ περιμένουν τη σάλπιγγα και εμείς περιμένουμε τη σάλπιγγα για να μεταμορφωθούμε. Dhe të vdekurit që vdiqen në Krishtin, edhe ne që jemi të gjallë, presim borinë e Perëndis që të marrim trupin e paprishëm. Amen. Dhe Pascal, kam unë një pyetje në qose. Atje ku lexuam te Isaia, kapitulli 26, të rishtin 19. Adherfe Adoni, e kipu djavasame s'to profiti Isaia të 26, kefalje të 19 edhafjo, Ata që lexuam të vdekurit e tu do të rijetojnë bashkë me trupin tim, këtu te Biblia jon vlezër dhe motra, e kemi bashkë me kufomën time, por që është bashkë me trupin tim. Ta rregullojmë të gjithë. Është kapitulli 26 Isaia, rreshti 19. Pascal, për këtë varë që thotë këtu është momenti kur Zoti i heq nga Adesi, do më thëmë nga vendi ku i kishtë eruajtur si Abrahami dhe të tjere që besua në Zotin, është momenti që i nxirë? Apo ja? Fa doni, edhe e një stigmi pu vgazi o Theos, dhe ladhe tus pethamenus, tus Agios pu ήταν στο κόλπο το Αβραάμ και tus παίρνει κοντά του. Αυτό είναι στο δεύτερο εδάφιο του 26 κεφαλαίου. Ανοίγουν οι πύλες για να εισέρθει το δίκαιο έθνος. Χάπεν πόρτα θότ και το χείε κόμπι ιδρέτ. Μετά στο 19 είναι η Ανάσταση. Κουρσενενέν τον δίαιτον εστριντζάλια. Αδερφέ, εδώ που λέει το σώμα με το σώμα μου θα αναστηθούνε οι πεθαμένοι. Μαζί με το σώμα, όπως δηλαδή αναστήθηκε το δικό μου σώμα, θα αναστηθούν και αυτοί. Οκ. Αμήν. Να ρωτήσω γι' αυτό λέει ο Χριστός, γι' αυτό μιλάει για Ανάσταση εδώ. Όπως δηλαδή αναστήθηκε ο Κύριός μας, που είναι πρώτος από τους νεκρούς, στο δικό μας χρόνο όμως τώρα εμείς, στη δική μας τάξη, θα αναστηθούμε και εμείς όπως αναστήθηκε το σώμα του Κυρίου μας. Αμήν. Με να αυτό το σώμα δηλαδή εννοεί εκεί θα αναστηθούμε. Στο 19. Ναι, ναι, ναι. Τεκ παραγράφει να τον δει, θα του λέει Αντώνη, έστ σίκουρ σε κρίστη ο ριντζάλ με τρούπινε παυδέξεμ, κουρ ο ριντζάλ κρίστη, να τα νιέτεν κόντα τριντζάλ, δε με θέν έστ ενιέτα ριντζάλ ε τεκ ναι, κουρ τη γιέτ κοχαϊόν και τριντζάλ εμι. Πρα να κόχεν και το τριντζάλ εμι ναι. Ενιέτα ριντζάλ. Αμήν. Ndërsa të rishti dytë është ajo që tha e kanë fletur bashkë me Abrahamin që në atë kohë edhe bet kalimi drejtëzotit. Amin. Amin. Pra besoj se dëgjuam edhe më përpara mësimin si ata që nuk besojnë që ka ringjallje dhe ata që besojnë se ringjallje ka ndodhur të dyja në të njëjtën gabim. Lavdi Zoti, kështu që mos bijem në lakun e doktrinave apo njerëzve të tillë që duan të diskutojnë për këto gjëra. Lavdi Zotit.
Διαβάσαμε στον, σε αυτό που διαβάσαμε στο Ματθαίο ότι πολλά σώματα των κεκοιμημένων Αγίων ανέστησαν, έπρεπε να φανεί ότι έγινε αυτή η μεταφορά. Και έγινε μετά την Ανάσταση. Βγαίνοντας ο Κύριος πήρε και αυτούς μαζί του. Λετζούαμ δε σαρούαμ πρα, πρα το τρούπατ το ατύρου τε χέτρεβε και ο ριντζάλεν πας ριντζάλες τε κρύφτη και θότε τεκ Ματέου. Σε εσύ ζώτη σκόη δε κρύφτενε χαντές δε μόρι σπίρτα και είχνε γίτα Αμπραχάμι δε και είναι τέμπολι είναι τσίελ το μαθαίνω. Το μαθαίνω εκ το μαμέντου μπέκει. Και ο Λουβίζη είμαστε. Δηλαδή μας δείχνει ότι κάτι έγινε εκείνη την ώρα. Πρέπει να τρεγόν σε διτσικά ουμπένα από μέντ. Αλλά δεν πήρανε αυτοί δηλαδή που αναστήθηκαν, αναστήθηκαν με σώματα φθαρτά. Πορ προβλέμι εξάτω και ουρινγιάλεν, νοκ ουρινγιάλεν με τρούπ το παπρίσιμ, πορ ουρινγιάλεν με τρούπιν επρίσιμ και κίσιν. Με το ίδιο σώμα που είχαν. Οι ψυχές τους μεταφέρθηκαν και αυτές στον ουρανό. Πορθίες σπίρτρα τε τύρε ους βεντώσαν δε βάιτεν τσιέλ. Αδερφέ, όταν λέμε με το ίδιο σώμα που είχανε δηλαδή. Ναι, το ίδιο σώμα που είχανε, ναι. Αμήν. Γιατί αλλιώς τότε θα είχε γίνει Ανάσταση και θα είχε δίκαιο ο ημένος και ο φιλητός. Αν είχαν αναστηθεί με το σώμα του Χριστού μας. Ότι είχαν ριντζάλουρ με τρούπιν ριντζάλες, δηλαδή με τρούπιν επαυδέξιν, ατέρετε ότι είχαν το δρέτ, είμαι νέο δε η μελέτη σε κάει. Αλλά ο Παύλος μας λέει ότι αυτό είναι πλάνη. Να πιστεύουμε ότι έλαβαν το άφθαρτο σώμα αυτοί, δεν το έχουν λάβει. Προπάλλη να θέλω προκετές, έχει μια μαστρίμκη, δηλαδή νούκαν μαρτρούπιν επαυπρίσιν. Α τα Πασχάλ βασδούανε δε ρόιτεν από είστε βίτον σαούς φάκιν πέρα το μομέντ. Αδελφέ, αυτοί συνεχίζανε και ζούσανε στη ζωή αυτή ή ήταν για μια στιγμή και που φανερωθήκανε και μετά εξαφανιστήκανε πάλι. Φανερωθήκανε για να μας δείξει η γραφή ότι έγινε αυτή η μεταφορά, μόνο αυτό. Α. Δε ζούσανε και μετά πεθάνανε ξανά. Όχι, πιστεύω ότι εμφανίστηκαν και το σώμα τους πάλι ξανά γίνε, έφυγαν πάλι, δηλαδή τους μετέθεσε ο Κύριος πως, χωρίς όμως να τους δώσει άφθαρτο σώμα. Γιατί αν είχαν πάρει άφθαρτο σώμα, τότε θα είχε γίνει Ανάσταση. Αμήν, αδερφέ. Λαντώνη θότσε, είστε νιεμωμέν και ουσφάτσεν, δε προσερή ουσφάτσεν δε ουλαργούαν προσωρή, το μαθαίνει ουλαργούει προσωρή ζώτη. Πορ με τρούπιν επρίσιμ, γιατί παπρίσιμ. Προκέ πρόθυαν. Προ το και ουρινγιάλεν κουρου χάπεν βάρετ. Τεκ Ματέλος, θα του δουν τσεκά. Ευχαριστώ. Θουή. Ευχαριστώ. Πού πίσιν τα αρδέζε, τα αρχήγιν, τα νί. Σπαρ τρούπι μάρι. Θα πεις λάιν από το τάστα. Τα πίσω, τα πίσω. Στη κρίση για μάιν τρούπιν, από εκεί δεν είδαν το ασυνιάνε σήμερα. Δλά, τρούπι σκον δε, εγκα ακού είστε, σπίρτι σκον τε κρίστη. Σπίρτι κούρσουν, τσφάρ τρούπιν μάρι. Κούρς τσίλετ, τσίλετ. Συντάρνα, δλά. Μη συντάρνα. Πω, πω. Αδερφέ Αντώνη, οι πιστοί, όταν πεθαίνουν και φεύγουν από τη ζωή αυτή, τι σώμα παίρνουν? Σήμερα δεν παίρνουν σώμα, απλά πηγαίνουν σαν ψυχές στον Κύριο. Σωτνούκ μάριν τον Ιετρούπ, πορσκόιν θιέχσι σπίρτρα τεξότη. Δηλαδή, η ψυχή και το πνεύμα πηγαίνει στον Κύριο. Το σώμα μένει στη γη και πεθαίνει, γιατί είναι από χώμα. Τρούπι κθέτ να δε να ακούστε, δεν με θέλουν δε πρίσετ, κρουσε σπίρτι δε φρούμα σχόν τε εξώτη. Αυτοί λοιπόν που πάνε στον Κύριο, όταν κατεβαίνει ο Κύριος για να πάρει την ύφη του, θα τους φέρει λέει μαζί του. Α το και σχόν τε εξώτη, κορτε σμπρέσε ζώτη, με μπάρεν μπιμιν εκείσες, σμπρέσιν μπάσ με ζώτην πρωτ μάρ τρούπιν επαπρίσεν. Θα αναστηθούν πρώτα αυτοί, δηλαδή στο σημείο που πέθαναν, θα πάρουν
το άφθαρτο σώμα πρώτα αυτή. Do më thënë, do të rinjallën të paret ato në atë vend ku ishte trupi i tyre i pa prishëm, do të marrin trupin e trupi i prishëm, më falni, do të marrin trupin e pa prishëm. Και μετά εμείς, σε λίγα δευτερόλεπτα, σε 2-3 λεπτά, δεν ξέρω πόσο, μετά εμείς θα μεταμορφωθούμε και όλοι μαζί θα συναντήσουμε τον Κύριο στον αέρα. Παστάει, ναι, το τζάλετ, το ότι μάρει τρούπι είναι παπρίσιον πας πακ κόχε, πας πακ σεκόντα, δεν μινούτα, δεν νουκδίε, σε σά. Για να το ξαναδούμε, να το ξαναδούμε στην πρώτη Θεσσαλονική επιστολή. Δεκτέμουν τα σώθουν τα κλέτρα πάρ σε λανίκας δέτ. Το 14 εδάφιο είναι αυτό που λέει θα τους φέρει μαζί του ο Κύριος κατεβαίνοντας. Το παραγράφει 14 θότ σε ότι σιέλε με δέτε ζώτη. Τέταρτο κεφάλαιο και 14 εδάφιο. Σε Λανίκα Σιτνή, καπίτουλ 4. Σε ψεπον πεσέρ. Πω. Πω, βάζα, πω. Κάτρον πιέτα, νοχθά. Πω. Σε ψεπον πεσέμ σε Ιέζους ευδίζει δε ρουνγιάλ, πεσέμ και θαρσού και περινδία το τε σιέλ με τε, με αν τε Ιέζουσιτ, ατά και καν φιέτρο. Το τη σιέλ πρά. Βλέπετε, κατεβαίνοντας ο Κύριος θα τους φέρει μαζί του. Πρά, το και σμπρίτρου ζώτη, κορτβίε ζώτη, το μεθαίνουν, το τη σιέλ με βέτε. Και εμείς οι υπόλοιποι θα αναστηθούν αυτοί και εμείς οι υπόλοιποι θα μεταμορφωθούν. Δε το ριντζάλεν ατό, παστά είναι το κύριε, δε το σεντρώγεμι. Θα τους φέρει μαζί του γιατί πρέπει να πάρουν σώμα κι αυτοί. Πώς θα αναστηθούν. Δε τη σιέλ πράμε βέτε, σε ψε δε μάριν τρούπιν εδάτο, σύ το ριντζάλεν εδάτο. Σύ το σεντρώγεμι, με φάνη. Έτσι. Βγάζουμε λοιπόν από αυτό το συμπέρασμα ότι σε καμιά περίπτωση δεν αναστήθηκαν οι νεκροί στην Ανάσταση του Κυρίου μας με άφθαρτο σώμα. Πρακατού σώφιμ σε να ασνελέ με νύρε ατό και νουκ ουριντζάλεν με τρούπιν επα πρίσιμ ατό και ουριντζάλεν κουρ ουριντζάλ Κρίστη. Απλά φαίνεται ότι μας δείχνει ο Κύριος για να ξέρουμε ότι έγινε αυτή η μεταφορά γιατί τελείως δεν το καταλαβαίνουμε. Το λες άλλη μία, με συγχωρείς. Ναι, αν ο Κύριος δεν έκανε αυτή την ενέργεια να φανούν πολλά σώματα των Αγίων, δεν θα ξέραμε πότε έγινε αυτή η μεταφορά των Αγίων, πότε άνοιξαν οι πύλες για τους Αγίους. Και ο Ουμπέ, βαλέζερ δε μότρα, σας παρδελικάτε και όταν, με συγχωρείς λίγο, αδερφέ Αντώνη. Ουμπέ ριντζάλια, ατύρε νιέρσβετ, që rinjallën kur pas rinjallës Krishtit, do më thënë që thëtë të këmateu, për të treguar se si Zoti mori nga Hadesi ato shpirtat të shetërve, pra që ishin në gjithë Abrahamit dhe i qenë në qilë. Po, a ishte momenti që ndodhi kjo? A ishte momenti që ndodhi kjo, do më thënë, momentin që mori ato shpirtrat nga Hadesi që ishin në gjirin Abrahamit, ishte momenti kur u shfaqen dhe u rinjallën të tjeret pas rinjallës Krishtit. Që u panë mes njerës vetë, në qytetin e shenjtë. Δηλαδή, ξέραμε ότι με την Ανάσταση ανοίγουν οι πύλες για τον Κύριο, αλλά για τους πιστούς αυτούς της Παλαιάς Διαθήκης δεν τα ξέραμε πότε μεταφέρονται στον Κύριο. Δω με θέν, με αν τα ριντζάλες τε Κρίστιτ, εντύν σε ριντζάλε μια δενέ, κορσε πρατώ τε διάτας τε βιέτρ, νουκ δω τε δίνιμ σε κουρου χάπεν πόρτα τε Χαντέσιτ. Με το γεγονός αυτό που μας λέει ο Ματθαίος καταλαβαίνουμε ότι εκεί γίνεται η μεταφορά. Por me ratë që na thot Mateu, kuptojmë se aty bëhet, do me thënë, transportimi i këtyre shpirtrave që ishin të dhjatës të vjetër në gjinin e Abrahamit. Amin, amin. Lati Zotit. Aleluja. Është të bënikate kjo, Toni. Po, po. Gjithsesi, fjalë e Zotit do të tregojë, do me thënë, që kjo ishte momenti që ndodhi kjo.
edhe ata që u ringjallën për pak momente dhe pastaj përsëri u zhdukën, kështu thotë fjala e Zotit. Aleluja. Një pyetje po në lidhje me këtë gjë. Trupat e atyre që u ringjallën me Krishtin. Për atë moment, domethënë që u ringjallën. Po. Mishi ku ndodhet thotë? Thotë për ata trupa që u ringjallën ashtu përkohësisht që e pam, që thotë fjala e Zotit. Dhe pastaj u zhdukën. Sepse u shfaqën për pak momente, thotë mishi i tyre, domethënë trupat e tyre ku ndodhen, domethënë ku? Adërfe Adoni, aftë ta somata, αυτοί οι αναστημένοι που αναστηθήκανε μετά την Ανάσταση του Χριστού και φανερωθήκανε στους ανθρώπους, τα σώματά τους πού ήτανε? Όπως αναστήθηκε ο Λάζαρος και βγήκε το σώμα του μέσα από το μνημείο, έτσι άνοιξαν τα μνημεία και βγήκαν τα σώματα, όπως θα γίνει και στο τέλος η Ανάσταση των νεκρών. Θα βγούνε τα σώματα με μια διαφορά, ότι βγήκε το σώμα τους, το σαρκικό, η ύλη. Ο Κύριος θα αναστήσει το σώμα μας. Έμει πράσε ζώτη το τεριντζάλ τρουπιντών. Όπως το δικό μας σώμα θα μεταμορφωθεί, σίκορ τρουπιόν και το τσεντρόχετ, και από φθαρτό θα γίνει άφθαρτο, δεν γαϊ πρίσεμ το τμπέτι πα πρίσεμ, έτσι κάτι θα βρει ο Κύριος. Τώρα εμείς είμαστε πολύ μικροί να καταλάβουμε πώς θα γίνει αυτό. Είναι μυστήριο. Και στο ζώτη διτσικά το τεγέι, σε σύντοτα μπέκτε, ναι γέμι τεβέτζελ δε σε κουπτώ εμπτώτ. Κάτι θα βρει ο Κύριος και θα αναστήσει από το σώμα το φθαρτό για να δώσει άφθαρτο σώμα. Διτσικά πράντο τεγέι ζώτη να τρούπι η πρίσεμ και τεμπέι τρούπι είναι πα πρίσεμ. Τώρα τι θα βρει, DNA, τι θα βρει, δεν ξέρει κανένας. Είναι μυστήρια αυτά, γι' αυτό λέει μυστήριο λέγω προς εσάς. Τα νύκτω η αντζέρα μυστέρε, το J DNA, νου και δίμψε τσφαρ το J, σε ψέστ, δε θότ, σε έστ μυστέρ. Γιατί λέει πάντες δεν θέλουμε κοιμηθεί, αλλά πάντες θα μεταμορφωθούμε. Σε ψεθότ, το τζιθ νουκδότε και μη βδέκουρ, πορ το τζιθ δότ σχεντρόχεμι. Ανασταίνεται δηλαδή αυτό το φθαρτό σώμα το οποίο υπήρχε, γίνεται άφθαρτο και μεταμορφωνόμαστε κι εμείς. Πρα ριντζάλετ και τρουπ η βδέξεμ, να το παυδέξεμ, δε μπέμι το παυδέξεμ με παφιάλ. Τώρα τι θα βρει ο Κύριος, τι θα αναστήσει, δεν τα ξέρουμε αυτά και δεν επιτρέπεται να πάμε παρακάτω γιατί δεν μας λέει παρακάτω ο λόγος του Κυρίου. Κανείς σε τσφάρντο τζέ εζότη, δε σε σύντοτα μπέ εζότη, ναι νουκ εντύμψε ψάχτ μυστέρ. Δεν νουκ μουν το φούτε μη με θέλ, σε ψε νουκ εσούχεμ το σκουέτρο να φιάλε να πρεντείς. Όταν λέει θα πει μία λέξη ο Κύριος και τα μνημεία και πάντες λέει εν της μνημείς, είπε ο Κύριος μας το κατά Ιωάννη, πάντες οι εν της μνημείς θα ακούσουν τη φωνή του Υιού. Θα μιλήσει δηλαδή ο Κύριος και όλα τα σώματα που ήταν μέσα στα μνημεία θα αναστηθούν. Πώς θα γίνει αυτό τώρα, τι να σου πω. Μόνο ο Κύριος ξέρει. Μπορείς να το βρεις αυτό στο Ιωάννη, γιατί είναι λίγο, ναι, είναι σημαντικό αυτό. Στο πέμπτο κεφάλαιο. Τεκ, στο κατά Ιωάννη. Ναι, ναι. Τεκ, ουγγίλης υπάς Γιόνιτ, θέτνε καπίτλου νεπέστ, σε το τεφλάσε ζώτη, το τεγιάπε ούρδερ, δεν το τεγιόν τεγίθ τεβδέκουρι. Είναι το εδάφιο 28. Καπίτουλοι 5, παραγράφη νίστε τε, τα σώθεν σε σύε σχρούαν, μπορεί να δούμε τα σύφια που θα μου δρέπε. Κονε φάκια 913. Μος ο μρεκουλώνει προκτέ, σε ψε πω βιεν ώρα, κουρ τε γίθα τα κοία να βάρε, το τα δυγιόν ζέριν ετή. Πράτ Χρίστη. Θα πάμε και στην Αποκάλυψη, διαβάστε άλλο εδάφιο στην Αποκάλυψη. Λεζό είμαι δε τέξ Μπουλίσσα. Ναι. Στο κάπα κεφάλαιο, στο 20. Το καπίτουλο 20. Και διαβάστε το 13 εδάφιο. Λετζόιμ, το καπίτουλο 20, αρέστη η 13. Δε δέτη δορζόι το βδέκουρι κίσινε τε, δε βδέκια δε αδέσι δορζούαν το βδέκουρι κίσινε τα, δε ατάω γιουκούαν σε τσίλι, σι πας βέπραβε το βέτα.
Δηλαδή μόλις ο Κύριος θα πει ένα λόγο θα δώσει η θάλασσα, ο Άδης, τα μνημεία, οι πάντες θα δώσουν τους νεκρούς πίσω. Δεν μου έφερε, σαν πως ζωτή το θότ μια φιάλη, το ιάπ νιο ούρδορ πρά, το τι ιάπε χαντέσει, το τι ντερζόει, το μου έφερε χαντέσει, το τι ντερζόει δέτη, τα γίθε βδέκουρη τι. Τώρα, αν ξέραμε πώς θα γίνει, θα το λέγαμε, αλλά πώς, δεν είμαστε θεοί. Απλά πιστεύουμε ότι αυτό που λέει ο Κύριος θα γίνει. Τανε νουκ εντύμσε σε τον πέχετ κιό, πορ εντύμσε δερισά εθωτζότη κι τον πέχετ. Όπως είπε Λάζαρε βγες έξω και επανήρθε η ζωή του, έτσι θα πει ο Κύριος ένα λόγο και θα επανέρθουν όλοι. Σίγουρ θα ζω ότι Λάζαρ δηλιάστ δεν τόλει, πρα, κρυστού τον πέζότη δε με ριντζάδεν. Θα δείτε ότι ο Κύριος όταν μιλούσε για να αναστήσει έλεγε «Νεανίσκε προσέλεγω σηκώθητη, τα βυθά κούμι κοράσιον σηκώθητη, Λάζαρε βγες έξω». Μιλούσε προσωπικά ο Κύριος για να αναστήσει. Γιατί αλλιώς με μία λέξη θα αναστηνόταν όλοι οι νεκροί. Ζώτη κουρ ριντζάλι και μπέρι ριντζάλιετ, η θα πρεσέμπολ, Λάζαρ διλιάστ, τσόου, ώσε, ασάι βάζεις νε τε Ιαΐρος, η θα βάζ τύ το θέμ τσόου. Δε με θέν, κουρ ριντζάλτε, η θύρτε προσονάλιστ με έμορ και τε ριντζάλεσιν. Περντρούσε πόμως τε θύρτε με έμορ, δε τε ριντζάλεσιν τε τζίθ, τε βδέπρετ. Δόξα τον Κύριο. Για αυτή τη μέρα ζούμε, αδερφοί. Πορ κετ δίτ για το εμβλέζερ δε μότρα θέλετε. Λαβδί ζώτη. Τα μάμ κτο πρέσιν γιθ. Κτο δίτ πρέσιν γιθ. Πάντως ο Λάζαρος έζησε, αδερφέ μου. Δεν ξέρουμε πώς, αλλά έζησε. Έζησε. Αυτοί οι άνθρωποι που αναστήθηκαν, αναστήθηκαν απλά για να μας δείξει ο Κύριος ότι έγινε μεταφορά, τίποτα άλλο. Λαζάρι ή ετόι, νο και ντύμψε σάκο για το Λαζάρι. Πορ ατότσε να, για αυτούς που λέει στο κατά Μαθαίο λες τώρα. Ναι. Πορ σε πορ ατότσε θότε κουντζίλες υπάς Μαθαίου, πας ριντζάλες τε κρύφτη και ο ριντζάλεν της άτευδέκουρ, ιάν θιέστ περ του ντούκουρ σε ουμπέ σβεντώσει ατιούρι και είχε να γίτα Αμπραχάμιλ, πραγνά χαδέσει να τσιέλ. Μας λέει δηλαδή ότι μόνο εμφανίζονται. Απλά κάτι θέλει να μας δείξει ο Κύριος, τίποτα άλλο. Να θότ δε τον θέρ σε ουδούκεν. Θέρ τον το τρεγό εζώτη σε ουμπαντιτσιά. Δεν ξαναζήσανε αυτοί άλλα 10, 20, 30 χρόνια όπως έζησε ο Λάζαρος το παιδί της Χήρας ή το παιδί του Ιαΐρου. Πρα, νουκέ του αν πες διέτ, πες τον διέτ από νίζα διέτ σίγουρ λέτε μπας έλε η ετώ η Λαζάρη, η μπύρη, η βέσε να είναι από εμπύρα εμπία Ιαΐρος. Ήχιν προ νιο μομέντο, με θέν και ουσφάτσεν, δε ήκαν προσαρή. Αμήν, λαβδί ζώτητ. Αμήν, λαβδί ζώτητ. Τα μάμ συστότε δε τεκ τεκ σμπουλές αμού αμουδάν τσέσατε βδέκες δε τα ντέσιτ, λαβδί ζώτητ. Αλληλούια. Παράισα δε φέρει, ιαν μπότ παραλέλε από μπότ νεπρίτιε. Και το τότε ιαν μπότ παραλέλε και εξιστόιν, από ιαν μπότ πρίτεν τον τόδιν μας αρμακεντώνει τα πανουκεντή. Αμήν. Από εάν εξιστόν για τα νίδεμα. Αμήν. Η ερώτηση, αδερφέ, είναι αν η κόλαση και ο παράδεισος είναι παράλληλα, δηλαδή υπάρχουν ή τους περιμένουμε. Εξιστόν το Πασχάλι. Το μαθάν ήδη εξιστόν από το σφάχι να τερεκούρ. Α, όχι, δεν το θέσα σωστά, αδερφέ Αντωνή. Η κόλαση και ο παράδεισος υπάρχουνε ή τους περιμένουμε να έρθουνε. Ναι. Και τα δύο υπάρχουνε. Και τα δύο εξιστόιν θότ. Για να δούμε παραδείγματος χάρη στο 14 κεφάλαιο στο κατά Ιωάννη. Το σώφιν τα καπίτλου η κάτρομποδία τη Γιόνιτ, η ογγίλης είπας Γιόνιτ. Για διαβάστε τα πρώτα δύο εδάφια. Λατζέμ του υπαραγράφετε επάρα και κουντζίλης υπασιώνει το καπίτλο 14.
zemra juaj mos u trondit, besoni në Perëndi dhe besoni dhe në mua. Në shtëpinë e atit tim ka shumë banesa, për ndryshe do t'ju thoja, unë po shkoj t'ju përgatis një vend. Βλέπετε εδώ πέρα. Εδώ πέρα μας λέει ότι στην οικία του πατέρα μου είναι πολλά σπιτιά. Αλλιώς σας έλεγα πάω να τα ετοιμάσω, αλλά τα έχει έτοιμα. Πρα, κατού θότ, σε να σκεπεί να ατιτήμ, καθούν μπανέσα. Νουκ θότ, δεν σκοί τι προγαντής, πορ ιάν μπανέσατ. Αυτό μας δείχνει ότι ο ουρανός ο Κύριος τα έχει φτιάξει όλα και τα έχει έτοιμα. Και ο τότε θότσε ζώτη η καμπέρ τε τζίθα δε η καγκάτη. Εάν τώρα πάνε στο Ματθαίο 25 κεφάλαιο και 41 εδάφιο. Θα νησκούμε τεκ Ματθαίο καθήπλου νήστε πες, ποιο εδάφιο είπες? 25 κεφάλαιο και 41 εδάφιο. Καπίτλου νήστε πες δε παραγράφει τη στενή. Ματθαίο. Ναι. Φάκια 3-4. Πασάι αι το θότε δε ατούρε και το τιένα το μάιτ. Λαργόν ειγα ούν το μαλκούα να ζιάρ το πριέτσιμ το πργατή του πρ διάλιν δε πραγείτε τι. Εδώ πέρα μας λέει ότι θα πει να πάτε στο πυρ το εξώτερο το οποίο το έχει ήδη ετοιμάσει δηλαδή για το διάβολο και τους αγγέλους του. Κατού να θότ πρά και το σκόνι να ζιάριν në zjarin e përjetshëm që ka përgatitur për djalin dhe për engjëjt e tij. Dhe tha të fjaksit ora iparhi. Pra, ky ekziston, nuk do ta bëj tani. Që fjaksë Theos tin gollasi, ohi ja ton antropo, molis epes o diavolos. Por e ka krijuar Perëndia ferrin, jo për njerëzit, por për djalin. Kur ra djali, domethënë që largua nga Perëndia. Tin gollasi tin eftjaksi ja to diavolo ki tus angelis tu. Ferrin e ka krijuar për djalin dhe për engjëjt e tij. Ja masin uranos. Kurse për ne është qielli. An omos den thelëm të uranon që thelëm të djalin, atë pam na të kanë në parë. Por nëse nuk duam qiellin dhe duam djalin, do të shkojmë të bëjmë shoqëri. E mos omos den thelëm të djalin, thelëm të gjirin që ta pamë të gjirin parë. Amin. Ne nuk duam djalin, por duam Zotin dhe do të shkojmë të bëjmë shoqëri me Zotin. Άρα λοιπόν προϋπάρχει και ο παράδεισος για μας, τα έχει έτοιμα τα σπίτια όλα ο Κύριος, και η κόλαση και αυτή προϋπήρχε πριν γίνει ο άνθρωπος, την είχε ετοιμάσει για τον διάβολο. Πρα εξιστώντε δε παράϊσα, σύγκρουσε λετζού από την Τζιόνι, εξιστώντε δε φέρι, το τσίλα τι καπρεγαντήτρου προ πάρα σε τκρία ενιερίου. Ποιο τι άστ, φέρ εντρούσμε, δε πεσίμετ εντρούσμε, τε κρυστέρα. Ortodox, katolik, musliman, budist, hindu e tjerë janë nga Perëndia i thrishkijes, ortodoksi, katoliki, budistes, oli, të lusë pandër, i nga për Theo. Të proto. Ti thrishkijes ti kanë në? An i nga për të Theo. A. Αυτό με ρώτησε, την πρώτη ερώτηση. Λοιπόν, οι θρησκείες μόνο από το Θεό δεν είναι. Θεέτ, βέτομ να Perëndia nuk janë. Εδώ πέρα δεν τη διαβάσαμε. Οι αποθανόντες εν Χριστώ. Εκατού σιτς λετζούαμ, φλέτ πρ τε βδέκουρit në Κρίστην. Ο Κύριος δεν ήρθε στον κόσμο αυτό για να φτιάξει θρησκείες. Ζώτη, nuk erdhin këtë botë për të krijuar fe. Ο Κύριος ήρθε να φτιάξει την εκκλησία του σώμα. Por erdhi për të krijuar kishën, trupin. Το σώμα είναι αυτό που μαζευόμαστε κάθε Κυριακή σαν ένα σώμα και παίρνουμε από τον ίδιο άρτο, από τον ίδιο ίνο και έχει τις λειτουργίες του με τις διακονίες, τα χαρίσματα και τους πιστούς. Κίσα έστ πρα αι τρούπι και μπλίδε τζιτό τε διέλε δε γιοβέτομ και μάριν τρούπι δε τζάπου νεκρίστη τε τζίτ σε μπάσχου δε κάδε δουντίτ δε σερβέσα τε σάι δε προμπέχεμι κίσα κρίστητ. Οι θρησκείες είναι ένα ανθρώπινο σύστημα όπως είναι και τα πολιτικά συστήματα. Κουρσε φέτ, ιαν νιε σύστημα νιε ζόρση, κουρσε ιαν εδε παρτί πολιτικέ. Ο Κύριος ήρθε να φτιάξει εκκλησία. Ζώτη έρδι τε μπέν κίσεν.
Νομίζω ότι είναι ξεκάθαρα τα εδάφια και δεν μπορούμε να προσθέσουμε κάτι. Besoj se janë të qarta këto paragrafe dhe s'mund të shtojnë diçka tjetër.